Ρίχνεις και εσύ τις ευθύνες για τη συμπεριφορά σου στους άλλους? Πρόσεξε με λίγο, ίσως να το έχεις ξανακούσει. Στο ίδιο νερό που βράζει μπορεί να μαλακώσει μια πατάτα, αλλά και να σκληρύνει ένα αυγό. Άρα δεν έχει να κάνει με τις συνθήκες, αλλά με αυτό που έχεις εσύ μέσα σου. Το ίδιο συμβαίνει και με τα συναισθήματά σου. Όλοι έχουμε μέσα μας τον θυμό, την απογοήτευση, τη χαρά, τη λύπη, το φόβο και άλλα πολλά συναισθήματα. Σε αντίθεση όμως με την πατάτα και το αυγό, εσύ μπορείς να επιλέξεις τι θα βγει από μέσα σου. Έτσι λοιπόν την επόμενη φορά που θα μαλώσεις το παιδί σου, θα θυμώσεις με την σύντροφο ή τον σύντροφό σου, μην προσπαθήσεις να τους επιρρύψεις την ευθύνη για το δικό σου θυμό και τη συμπεριφορά σου, λέγοντας «εσύ με κάνεις να θυμώνω» ή «εσύ φταίς που μαλώσαμε». Αντίθετα, σταμάτα οτιδήποτε κάνεις. Δώσε χρόνο στον εαυτό σου να βρει και να ονοματίσει τι πραγματικά νιώθεις. Γιατί το νιώθεις και πώς θα ήθελες να το λύσεις. Όταν είσαι έτοιμος, πες νιώθω θυμωμένος, λυπημένος, απογοητευμένος, όταν παραδείγματος χάρη τα πράγματα δεν είναι τακτοποιημένα. Θα ήθελα να τα μαζεύεις μόλις τελειώσει το παιχνίδι σου. Εσύ πώς πιστεύεις πως θα μπορούσαμε να το λύσουμε αυτό?